κάναμε την βγάλαμε μια συνέντευξη εμείς οι παίκτες του Ολυμπιακού του Βόλεϊ και οι γυναίκες. Θέλαμε να γνωστοποιήσουμε τα προβλήματά μας που αντιμετωπίζουμε όλο αυτό το καιρό κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Φτάσαμε μια ανάσα πριν το τέλος του πρωταθλήματος, είμαστε στον τελικό. Από την αρχή τη σεζόν δώσαμε το καλύτερό μας σε αυτό. Καταφέραμε να κερδίσουμε το Super Cup, να παρευρεθούμε στον τελικό του κυπέλου και να το κατακτήσουμε. Φτάσαμε τώρα στους τελικούς του πρωταθλήματος, παρόλο αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, τις αντιξιότητες, το επισημάναμε στην ανακοίνωσή μας και θα θέλαμε να ευαισθητοποιήσουμε τους επιφανείς επιχειρηματίες που είναι φιλάθλοι του Ολυμπιακού, να συνδράμουν γιατί οικονομικά, γιατί ο κόσμος από την πλευρά του έχει κάνει τα πάντα, έχει στηρίξει όσο δεν γίνεται το Ολυμπιακός 2020 το πρόγραμμα του κ. Καραχάλιου. Έχω φτάσει στα SMS 170.000 ευρώ. Τον αγώνα του ποδοσφαίρου μαζεύτηκαν 230.000 ευρώ. Θα γίνει τώρα μια συναυλία στις 7 Μαΐου στο ΣΕΦ με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη για να μαζέψουμε έσοδα για το ερασιτέχνη. Αλλά παρόλα αυτά τα λεφτά που θα μαζευτούν δεν επαρκούν για να καλυφθούν όλα τα έξοδα και οι ανάγκες του ερασιτέχνη. Όλη αυτή την περίοδο οι παίκτες έχουμε πάρει το 10 με 20% των συμβολέων μας και αυτοί που είμαστε από πέρσι μας οφείλουν μέχρι και 6 μήνες. Συνολικά, αν τα βάλουμε κάτω, είμαστε γύρω στους 16 με 18 μήνες απλήρωτοι, κάποιοι παίκτες. Με αποτέλεσμα να αντιμετωπίζουμε σοβαρά οικονομικά προβλήματα και βοηπορευτικά. Επηρεάζει όλο αυτό και τους τελικούς, την παρουσία σας στους τελικούς του Ηρακλή? Όλα αυτά τα προβλήματα τα αντιμετωπίζουμε την αρχή της σεζόν και όπως προανέφερα πριν, πήραμε το Super Cup, το κύπελο, δεν θα τα παρατήσουμε. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ναι. Θα προσπαθήσουμε με όλες τις δυνάμεις μας να υπερασπιστούμε για τρίτη συνεχόμενη χρονιά το πρωτάθλημα. Το οποίο και έπειτα ευελπιστώ εμείς να είμαστε οι καλύτεροι και να φέρουμε ξανά το πρωτάθλημα εδώ στην Πειραιά. Εσύ, Ανδρέα. Κάναμε, για να συνεχίσω από την ερώτηση τελευταία, με αυτή την ανακοίνωση ουσιαστικά βγάζουμε σε ένα χαρτί τα προβλήματά μας που ίσως όλοι σας τα ξέρετε από τρίτους ή από στόμα σε στόμα. Και θέλουμε και μέσα από αυτή την... Μέσα από αυτό το άρθρο κοινοποιούμε και γνωστοποιούμε τα προβλήματά μας για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει ότι στον κόσμο του Ολυμπιακού ότι τα προβλήματα δεν λέγονται μόνο από κάποιους, αλλά ουσιαστικά υπάρχουν, τα οποία βρίσκονται από την αρχή της χρονιάς, έτσι, δεν δημιουργήθηκαν τώρα και υπάρχουν προβλήματα μέσα εδώ πέρα στην ομάδα που σίγουρα μας επηρεάζουν ψυχολογικά και μας δρύπουν, τα οποία εσείς μπορεί να μην τα βλέπετε γιατί δεν είστε στις προπονήσεις και σίγουρα ένα μεγάλο κομμάτι που το έχουμε καταφέρει και αξίζουμε πολλά συγχαρητήρια γι' αυτό όλοι μας, όχι μόνο εμείς, αλλά και το άλλο τμήμα των αθλητές, ότι όλα αυτά μέσα στα παιχνίδια τα ξεχνάμε και δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.